Greek English Interlinear New Testament. Listen to and learn the Greek New Testament, Book of Revelation, chapter 1. Verse 1. Αποκάλυψης Ιησού Χριστού ειν έδωκεν αυτό ο Θεός, δείξε της δούλης αυτού, αδιγενέστε εν τάχει, και εσήμανεν αποστήλας δια του αγγέλου αυτού, το δούλο αυτού Ιωάννη. Αποκάλυψης Ιησού Χριστού ειν έδωκεν αυτό ο Θεός, δείξε της δούλης αυτού, αδιγενέστε εν τάχει, και εσήμανεν αποστήλας δια του αγγέλου αυτού, το δούλο αυτού Ιωάννη. 2. Ως εμαρτύρησεν των λόγων του Θεού και την μαρτυρίαν Ιησού Χριστού, όσα είδεν. Ως εμαρτύρησεν των λόγων του Θεού και την μαρτυρίαν Ιησού Χριστού, όσα είδεν. Verse 3. Μακάριος ο αναγνώσκων και οι ακούοντες τους λόγους της προφητείας και τηρούντες τα εν αυτή γεγραμμένα, ο γάρ καιρός εγγύς. Μακάριος ο αναγνώσκων και οι ακούοντες τους λόγους της προφητείας και τηρούντες τα εν αυτή γεγραμμένα, ο γάρ καιρός εγγύς. 4. Ιωάννης τες επτά εκκλησίες, τες εν τη Ασία, χαρίς ημίν και ειρήνη από ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος και από των επτά πνευμάτων ενώπιον του θρόνου αυτού. Ιωάννης τες επτά εκκλησίες, τες εν τη Ασία, χαρίς ημίν και ειρήνη από ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος και από των επτά πνευμάτων ενώπιον του θρόνου αυτού. Verse 5. Και από Ιησού Χριστού, ο μάρτης, ο πίστος, ο πρωτότοκος των νεκρών και ο άρχον των βασιλέων της γης, το αγαπώντι ημάς και λύσαντι ημάς εκ των αμαρτιών ημών εν το αίματι αυτού. Και από Ιησού Χριστού ο μάρτης ο πίστος, ο πρωτότοκος των νεκρών και ο άρχον των βασιλέων της γης, το αγαπώντι ημάς και λύσαντι ημάς εκ των αμαρτιών ημών εν το αίματι αυτού. Verse 6. Και επίησεν ημάς βασιλείαν ιερείς το Θεό και πατρί αυτού, αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και επίησεν ημάς βασιλείαν ιερείς το Θεό και πατρί αυτού, αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. 7. Ιδού έρχεται μετά των νεφελών και όψεται αυτόν πας οφθαλμός και οι τινές αυτόν εξεκέντησαν και κόψονται επ' αυτόν πας φύλλε της γης. Ναι, αμήν. Ιδού έρχεται μετά των νεφελών και όψεται αυτόν πας οφθαλμός και οι τινές αυτόν εξεκέντησαν και κόψονται επ' αυτόν πας φύλλε της γης. Ναι, αμήν. Verse 8. Εγώ είμαι το Αλφα και το Ωμέγα, λέγει Κύριος ο Θεός, ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος, ο παντοκράτορ. Εγώ είμαι το Αλφα και το Ωμέγα, λέγει Κύριος ο Θεός, ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος, ο παντοκράτορ. 9. Εγώ Ιωάννης, ο αδελφός ημών, και συγκοινωνός εν τη θλίψη και βασιλεία και υπομονή εν Ιησού, εγενόμην εν τη νήσο τη καλουμένη Πατμό
diaton logon tu Θεού και την μαρτυριάν Ιησού. Εγώ Ιωάννης ο αδελφός ημών και συγκοινωνός εν τη θλίψη και βασιλεία και υπομονή εν Ιησού, εγενόμην εν τη νήσο τη καλωμένη Πατμό δια των λόγων του Θεού και την μαρτυριάν Ιησού. Verse 10. Εγενόμην εν πνεύματι εν τη Κυριακή ημέρα και ήκουσα οπίσω μου φωνήν μεγάλην ως σάλπιγγος. Εγενόμην εν πνεύματι εν τη Κυριακή ημέρα και ήκουσα οπίσω μου φωνήν μεγάλην ως σάλπιγγος. 11. Λέγουσις, ο βλέπεις γράψον εις βιβλίον και πέμψον τες 7 εκκλησίες, εις Εφέσον και εις Σμύρναν και εις Περγαμόν και εις Θιάτυρα και εις Σαρδίς και εις Φιλαδέλφιαν και εις Λαοδίκιαν. Λέγουσις, ο βλέπεις γράψον εις βιβλίον και πέμψον τες 7 εκκλησίες, εις Εφέσον και εις Σμύρναν και εις Περγαμόν και εις Θιάτυρα και εις Σαρδίς και εις Φιλαδέλφιαν και εις Λαοδίκιαν. Verse 12. Και επέστρεψα βλέπειν την φωνήν ήτης ελάλη μετ' εμού και επιστρέψας είδον 7 λιχνίας χρυσάς. Και επέστρεψα βλέπειν την φωνήν ήτης ελάλη μετ' εμού και επιστρέψας είδον 7 λιχνίας χρυσάς. 13. Και μέσω των λιχνιών όμοιων ιών ανθρώπου ενδεδειμένων ποδήρι και περιεζωσμένων προς της μαστής ζώνην χρυσάν. Και μέσω των λιχνιών όμοιων ιών ανθρώπου ενδεδειμένων ποδήρι και περιεζωσμένων προς της μαστής ζώνην χρυσάν. Verse 14. Η δε κεφαλή αυτού και ετρίχες λευκέ ως έριον, λευκόν ως χιόν, και η οφθαλμή αυτού ως φλόξ πυρός. Η δε κεφαλή αυτού και ετρίχες λευκέ ως έριον, λευκόν ως χιόν, και η οφθαλμή αυτού ως φλόξ πυρός. 15. Και οι πόδες αυτού όμοιοι χάλκο λιβάνο ως εν καμίνο πεπυρωμένης και η φωνή αυτού ως φωνή υδάτων πολλών. Και οι πόδες αυτού όμοιοι χάλκο λιβάνο ως εν καμίνο πεπυρωμένης και η φωνή αυτού ως φωνή υδάτων πολλών. Verse 16. Και έχων εν τη δεξιά χειρή αυτού αστέρας 7 και εκ του στόματος αυτού ρομφαία δίστομος, οξία εκπορευομένη και η όψις αυτού ως ο ήλιος φαίνει εν τη δύναμη αυτού. Και έχων εν τη δεξιά χειρή αυτού αστέρας 7 και εκ του στόματος αυτού ρομφαία δίστομος, οξία εκπορευομένη και η όψις αυτού ως ο ήλιος φαίνει εν τη δύναμη αυτού. Verse 17. Και ότε είδον αυτόν έπεσα προς τους πόδας αυτού ως νεκρός και έθηκεν την δεξιάν αυτού επ' εμέ λέγον μη φοβού, εγώ είμαι ο πρώτος και ο έσχατος. Και ότε είδον αυτόν έπεσα προς τους πόδας αυτού ως νεκρός και έθηκεν την δεξιάν αυτού επ' εμέ λέγον μη φοβού, εγώ είμαι ο πρώτος και ο έσχατος. 18. Και ο ζών και εγενόμην νεκρός και ιδού ζών είμαι εις τους αιώνας των αιώνων και έχω τας κλεις του θανάτου
και του Άδου. Και ο ζών και εγενόμην νεκρός και ιδού ζών ημί, εις τους αιώνας των αιώνων και έχω τας κλίς του θανάτου και του Άδου. Verse 19. Γράψονουν αίδες και αίσιν και αμέλη γενέστε μετά ταύτα. Γράψονουν αίδες και αίσιν και αμέλη γενέστε μετά ταύτα. 20. Το μυστήριον των 7 αστέρων, ους είδες επί της δεξιάς μου, και τας 7 λιχνίας τας χρυσάς, οι 7 αστέρες άγγελοι των 7 εκκλησιών εισιν, και λιχνίε 7 εκκλησίε εισιν. Το μυστήριον των 7 αστέρων, ους είδες επί της δεξιάς μου, και τας 7 λιχνίας τας χρυσάς, οι 7 αστέρες άγγελοι των 7 εκκλησιών εισιν, και λιχνίε 7 εκκλησίε εισιν.